Πόσα χρήματα περίπου χρειάζεται ο μέσος Έλληνας για επιβίωση, σου λέω πρώτα. Όχι για να περάσει καλά και να κάνει lifestyle, για να επιβιώσει. Γενικότερα, οτιδήποτε είναι να βάλεις σήμερα 50 ευρώ και σου υπόσχεται σε ένα μήνα να σου δώσει 5 χιλιάρικα, είναι τζόγος. Και μετά μιλάμε για υπογεννητικότητα, ενώ ας πούμε δεν μπορούμε να καταλάβουμε εξ αρχής πόσο μεγάλο στρες βάζει σε έναν νέο, σε μένα, σε σένα, το γεγονός ότι δεν έχουμε μια στέγη πάνω από το κεφάλι μας. Υδροκέφαλο κράτος που τα πάντα γίνονται στην Αθήνα, όλα κινούνται στην Αθήνα και η περιφέρεια αργοπεθαίνει και μετά της πταίει. Ωραία. Ας το παραδεχτούμε. Οι τράπεζες δεν είναι πάντα με το μέρος μας. Και γι' αυτό υπάρχει η Άνοδος Labs, μια fintech εταιρεία που φέρνει την επανάσταση στα οικονομικά χρησιμοποιώντας blockchain τεχνολογία για να σου δώσει τον πλήρη έλεγχο των χρημάτων και των δεδομένων σου. Χωρίς μεσάζοντες, χωρίς περίττες χρεώσεις, γίνε η δική σου τράπεζα. Ιωάννα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι? Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτό το podcast. Να είσαι Από καλά. τη στιγμή που με προσκάλεσες, λέω πάμε να τα πούμε. Θεσσαλονίκη, φύγαμε. Θεσσαλονίκη, full. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σε ρωτήσω, πώς πάμε το βιβλίο, τι γράψεις ένα βιβλίο, ή έχεις τελειώσει? Όχι, το γράφω ακόμα το βιβλίο Okay. και ήταν ένα πολύ μεγάλο project. Πήρε πολύ περισσότερο καιρό, επειδή έτρεχαν και όλα τα υπόλοιπα και επειδή είναι και το πρώτο βιβλίο, θέλω να είμαι πάνω σε κάθε λεπτομέρεια. Τα κοιτάω, το ξανακοιτάω, το διαβάζω, το ξαναδιαβάζω. Αλλά νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Ελπίζω ότι μέχρι το Πάσχα θα είναι έτοιμο. Τώρα είμαστε να αποφασίσουμε τελικά τον τίτλο. Η αρχική ιδέα είναι 50 τρόποι να βγάλεις 1.000 ευρώ. Okay. Ουσιαστικά θέλω μέσα από αυτό το βιβλίο να μιλήσω για το χρήμα, να μιλήσω για την επιχειρηματικότητα και το side hustle και το gig economy, αλλά στην Ελλάδα. Όχι δηλαδή, ρε παιδί μου, αυτά τα βίντεο που βλέπουμε, ξέρεις ότι μπορείς να βγάλεις χρήματα από αυτό, αλλά αυτό δουλεύει μόνο στην Αμερική. Affiliate π.χ. Μπράβο, ας πούμε. Όχι, το affiliate δουλεύει στην Ελλάδα, απλά με διαφορετικό τρόπο από ό,τι δουλεύει στην Αμερική. Μπορεί δηλαδή το affiliate να δουλέψει στην Ελλάδα και μάλιστα πολύ καλά. Στο λέω γιατί το κάνω. Εγώ από το affiliate βγάζω τα περισσότερα χρήματά μου. Είναι αυτό που λέω πάντα. Βγάζω τα χρήματά μου από το affiliate γιατί έχω φτιάξει ένα πολύ σοβαρό community, μια ακραία κοινότητα που με στηρίζει σε κάθε μου βήμα. Και γι' αυτό, πώς θα σου πω, σε κάθε συνέντευξη που θα δώσω ή σε κάθε βίντεο που θα κάνω και η κουβέντα θα πάει προς τα εκεί, η φάση μου είναι, λέω ευχαριστώ, γιατί αν δεν υπήρχε αυτός ο κόσμος να με στηρίξει, δεν θα υπήρχα εγώ εδώ. Και μάντεψε, αν εγώ αύριο ξεχάσω να κάνω βιντεάκι ή σταματήσω να κάνω βιντεάκια, ο κόσμος μια χαρά θα συνεχίσει να υπάρχει, χωρίς εμένα. Αν αύριο ο κόσμος σταματήσει να βλέπει τα βίντεο μου, εγώ δεν θα υπάρχω. Οπότε δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ αυτό, ότι ό,τι κάνουμε, το κάναμε για να δημιουργήσουμε την κοινότητά μας και τώρα πρέπει να συνεχίσουμε να της δίνουμε αξία. Έχεις αφήσει και ένα αποτύπωμα, έτσι. Το ελπίζω. Αλήθεια, αυτός ήταν ο στόχος μου εξ αρχής. Το ότι έγιναν και όλα τα άλλα, το ότι ήρθαν ωραίες συνεργασίες, το ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα, το ότι μεγάλωσα και ως άνθρωπος της γνώσης μου, αλλά και ως επιχειρηματίας. Αυτά ήταν τα πολύ συν σε αυτό που ξεκίνησα να κάνω. Αλλά εγώ ξεκίνησα να μιλάω για τα χρήματα, γιατί θεώρησα ότι είναι κάτι ταμπού, ότι είναι κάτι πολύ ζώρικο να το αντιμετωπίσουμε ως Έλληνες και Ελληνίδες. Πότε που ξεκίνησε τα βίντεο? Τα βίντεο τα ξεκίνησα πριν 4 χρόνια, full. Πάνω στον COVID, εκεί Ναι, που είχαν πάρει όλα. Εκεί στον COVID. Και πριν 2 χρόνια ξεκίνησα να γράφω το βιβλίο. Οπότε είναι ένα μεγάλο project. Okay. Το υπερπουλάω. Αρκεί να μην πάθεις καθόλου. Αρκεί να μην μπούμε σε παράλυση ανάλυσης και μετά πούμε ότι δεν ξέρουμε τι πρέπει να γράψουμε. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Απλά, ας πούμε, έχω πάρει κάποιες πολύ σκληρές αποφάσεις, γιατί στην αρχή ήταν να γράψουμε 100 τρόπους να βγάλεις 1.000 ευρώ. Αυτούς τους 100 τρόπους όμως δεν είχα προλάβει εγώ να τους τεστάρω, εγώ προσωπικά ή εγώ με την ομάδα μου. Αυτούς τους 50 λοιπόν τους έχουμε τεστάρει και ξέρουμε ότι στο τάδε χρονικό διάστημα μπορούν να βγάλουν 1.000 ευρώ αν γίνουν με αυτόν τον τρόπο και σε αυτά τα niche markets. Οπότε αποφασίσαμε, ας πούμε, από τους 100 να πέσουμε στους 50 για να τα έχουμε τεστάρει και να ξέρουμε ότι δουλεύουν στο σήμερα. Ότι δεν δουλεύει απλά τι πρέπει να κάνω, αλλά είναι κάτι που έχεις δοκιμάσει εσύ ίδια. Μπράβο. Το ξέρεις ότι είναι valuable. Μπράβο. Τώρα επίσης θέλουμε να το μεταλλάξουμε λίγο, να το πάμε ένα βήμα παραπέρα και νομίζω ότι αυτό θα είναι και το τελικό βήμα μας για το βιβλίο, γιατί κάθε άνθρωπος που θα αγοράζει το βιβλίο θα μπαίνει και στο κλαμπ των 1.000 ευρώ.
όπου θα κάνουμε δωρεάν συνεδρίες, θα κάνουμε δωρεάν μαθήματα, θα έχει πολύ συνεννόηση και συνεργασία και μαζί μου ο κόσμος που θα είναι μέσα σε αυτό το κλαμπ. Ναι, θέλω πολύ να το κάνω. Νομίζω ότι είναι το επόμενο βήμα της κοινότητάς μας. Να είναι μια έτσι, πιο κλειστή κοινότητα, να μιλάμε ακόμα πιο ανοιχτά για τα χρήματα, να δίνουμε ακόμα περισσότερη αξία, να βγάζουμε όλοι μαζί τα επόμενά μας βήματα. Θα έχει πλάκα. Ξέρεις τι με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Σαν άνθρωπος, σαν Ιωάννα, έχεις τελειώσει το Πολυτεχνείο, έτσι. Σωστά. Μηχανικός. Πολυτεχνείο Θεσσαλονίκης, ναι. Πολύ ωραία. Και αποφάσισες να ασχοληθείς με τα λεφτά. Λες, κάτι δεν πάει καλά. Πότε κατάλαβες ότι κάτι δεν πάει καλά με τα χρήματα και τη διαχείρισή του στην Ελλάδα? Όταν ήμουν 9 χρονών. Οκ. Unexpected. Ναι, θα με πεις τώρα, γιατί έγινες μηχανικός και δεν ασχολήθηκες εξ αρχής με τα χρηματοοικονομικά? Γιατί ήμουν πολύ καλή μαθήτρια και τότε, το 2006 που έδωσα εγώ Πανελλήνιες, μιας αλφα ηλικίας, 37 χρονών εσύ ως πολύ κοντά τώρα, στα πολύ κοντά, η φάση ήταν ότι αν είσαι πολύ καλός μαθητής ή πολύ καλή μαθήτρια, θα γίνεις γιατρός ή μηχανικός ή δικηγόρος αν είσαι θεωρητική. Εγώ θεωρητική... Μακριά. Ναι, δεν το είχα. Αλλά λάτρευα τα μαθηματικά, μ' άρεσε η χημεία, μ' άρεσε η βιολογία. Οπότε έδωσα εξετάσεις. Επίσης, σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός και μέσα από την οικογένεια ότι δάσκαλοι μου έλεγαν οι γονείς μου. Ναι. Πώς θα γίνεις πολιτικός μηχανικός, πώς θα χτίζεις σπίτια? Γιατί? Μόνο σπίτια μπορείς να χτίσεις άμα γίνεις πολιτικός μηχανικός. Όχι, λοιπόν, αγρονόμων τοπογράφων μηχανικών. Γιατί οι αγρονόμοι τοπογράφοι μηχανικοί έχουν, ας πούμε, πάντα δουλειά. Ναι. Δεν πάει ακριβώς έτσι, βέβαια. Δηλαδή, δεν σπουδάζεις για κάτι που ντε και καλά θα έχει δουλειά, σπουδάζεις και για κάτι που σ' αρέσει. Αλλά ναι. Άλλες απόψεις τότε. Ναι, πολύ άλλες διαφορετικά τα πράγματα. Έμενα στην πόλη όμως τότε. Ορίστε. Έμενα στην πόλη. Όχι. Εγώ μεγάλωσα στο χωριό μου, στη Βαλμάδα, το πιο πανέμορφο χωριό της Ελλάδας. Αλλάξτε μου γνώμη στα σχόλια. Όχι, εντάξει, ας μην μπλέξουμε σε τέτοιο rage bait. Όχι, καλό να αποφύγουμε τα rage bait γενικά. Ναι, μακριά μας. Μεγάλωσα σε ένα χωριό στη Βόρεια Ελλάδα, έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ανατολικό είναι το επίσημο όνομα, αλλά εμείς πάντα θα το λέμε Βαλμάδα. Ναι, ξέρεις τι, εγώ το ήξερα σαν Ανατολικό, όχι σαν Βαλμάδα. Ναι, βέβαια. Τώρα, όταν άκουσα ότι είσαι από τη Βαλμάδα, φαντάστηκα Λάρισα, φαντάστηκα Λαμία, λέω. Αλλά είναι το Ανατολικό, οπότε. Είναι σαν αυτό που είχε πει ο Αρναούτογλου. Φέτα Βαλμάς, του λέω, Γρηγόρη, όχι. Αλλά ναι, σκέψου ότι είμαστε μικρό χωριό, δηλαδή είχαμε μόνο μέχρι γυμνάσιο. Δηλαδή Λύκειο πήγα στο διπλανό χωριό, στη Χαλάστρα. Αλλά ναι, εκεί έδωσα Πανελλήνιες. Τέλεια. Λοιπόν, Ιωάννα, ποιοι είναι οι πιο συνήθεις τρόποι με τους οποίους χαλάμε τα λεφτά μας? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και δεν μου την έχει θέσει κανένας αυτή την ερώτηση έτσι και ειλικρινά δεν ξέρω πώς να την πιάσω για να την απαντήσω, γιατί εξαρτάται. Εξαρτάται από το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε οικονομικά, στο τι θέλουμε από τη ζωή μας ή τι θέλουμε να δείξουμε σε κάθε στάδιο της ζωής μας και εξαρτάται και από το πόσο έχουμε δουλέψει με τον εαυτό μας. Δηλαδή, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος στην Ελλάδα που ξοδεύει χρήματα για να δείξει ότι έχει χρήματα. Που αυτό για μένα είναι ο χειρότερος τρόπος να ξοδεύουμε τα χρήματά μας. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος που γράφει στα βίντεο μου, γιατί εγώ στα βίντεο μου εννοείται δείχνω και τις επενδύσεις μου. Είναι όλα ανοιχτά. Πήρα την απόφαση συνειδητά, δηλαδή ενημέρωσα και τους γονείς μου, ενημέρωσα την οικογένειά μου, τον σύντροφό μου, ότι εγώ θα κάνω αυτό το πράγμα και θα μιλήσω για τα οικονομικά μου δημόσια με διαφάνεια. Γιατί αυτό είναι κάτι που, καλός ή κακός, μπορεί να επηρεάσει το κοντινό σου περιβάλλον. Ναι. Ωραία. Εγώ λοιπόν από τη στιγμή που μιλάω για τα οικονομικά μου με διαφάνεια, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που λέει «οκ, εντάξει, τι οδηγάς?» Πες μας τι οδηγάς. Οδηγάω ένα Suzuki Swift. Απευθείας ερώτηση lifestyle, έτσι. Ναι. Οδηγάω ένα Suzuki Swift. Ναι. Και. Άρα, επειδή δεν οδηγάω Lambo, σημαίνει ότι δεν είμαι καλή στις επενδύσεις. Ταυτόχρονα βέβαια, ήμουνα 2 μήνες στη Λατινική Αμερική το καλοκαίρι. Και έφαγα σε 2 εβδομάδες τα 3 καλύτερα εστιατόρια του κόσμου για το 23, 24 και 25. Να σου πω κάτι, είναι να φάω τα λεφτά μου, κάπως θα τα φάω στο φαγητό. Ξέρεις τι, πρώτον εκεί τα τρως όντως τα λεφτά σου, στην κυριολεξία. Ναι. Και δεύτερον, είναι τι σου αρέσει να κάνεις.
Εγώ δεν βγήκα πουθενά να πω «Α, κοιτάξτε, έφαγα στο Μάιντο που ήταν το καλύτερο εστιατόριο στον κόσμο για το 2025». Αλλά το έκανα γιατί αποφασίζω να επενδύω τα χρήματά μου σε εμπειρίες που θα μου μένουν και θα τις συζητάω όταν θα είμαι 90 χρονών, μακάρι να φτάσω. Δεν με ενδιαφέρει να οδηγήσω Λάμπο για να πείσω εσένα ότι είμαι πλούσια. Με ενδιαφέρει να είμαι πλούσια, δεν με ενδιαφέρει να δείχνω πλούσια. Και τι σημαίνει πλούσιος εν τέλει. Επίσης, εξαρτάται και από το lifestyle σου. Το δεύτερο πράγμα που κάνουμε λοιπόν πάρα πολύ στην Ελλάδα και το θεωρώ λανθασμένο ως προς τη διαχείριση των οικονομικών είναι ότι αν παίρνουμε 1.000, ζούμε με 1.000. Ξαφνικά όταν θα πάρουμε 1.500, θα ζήσουμε με 1.500. Και όταν θα πάρουμε 2.000, θα ζήσουμε με 2.000. Από αυτά, κάνοντας lifestyle inflation, πληθωρισμός δηλαδή του lifestyle μας επειδή βγάζουμε παραπάνω χρήματα, δεν έχουμε μάθει, βέβαια είναι λογικό, δεν έχουμε μάθει ότι από αυτά τα έξτρα 500, ασφάλτας είναι 100. Δηλαδή από εκεί που έτρωγα 1.000 για να ζω, θα ζω τώρα με 1.100 ή 1.200, αλλά αυτά τα 300 να τα κάνω και κάτι άλλο, για να μην χρειάζεται πάντα να δουλεύω. Να μην χρειάζεται πάντα να είμαι σε αυτό το hamster wheel, να δίνω χρόνο για να παίρνω χρήμα, να πληρώνω λογαριασμούς και να βάζω δάνεια στο δάνειο δόση για να οδηγάω τη Μερσέντα. Μπράβο, και να δείχνω ότι είμαι πλούσιος γιατί οδηγάω Μερσεντές. Αυτό. Και από τις πιο απλές αποφάσεις, δηλαδή, πολλές φορές πιάνω και εγώ τον εαυτό μου έτσι, για να μην πούμε για τους άλλους μόνο και να ευλογήσουμε τα γένια μας, να πω για τον εαυτό μου ότι θα μπω στο κινητό, θα σκρολάρω, θα δω κάτι που μου αρέσει. Επομένως, θεωρώ ότι δεν είναι μόνο θέμα του τι θέλεις να δείξεις, είναι και θέμα του πόσο έχει αναπτυχθεί η τεχνολογία και ο αλγόριθμος ώστε να σου δείχνει ακριβώς αυτό που θέλεις τη στιγμή που είναι πιο πιθανό να αγοράσεις. Δώσω μια συμβουλή για να μην αγοράζεις αυτά τα πράγματα. Ναι. Γιατί αν εκείνη τη στιγμή πεις δεν θα το αγοράσω, εκείνη τη στιγμή θα νιώσεις στέρηση. Και είναι απόλυτα λογικό και απόλυτα κατανοητό. Και ξαναλέω, το νιώθουμε όλοι και όλες μας. Και εγώ, και εσύ, και ο αδερφός σου που είναι εκεί απέναντι και μας βλέπει αυτή τη στιγμή. Όλοι και όλες μας. Αλλά υπάρχει ένα μικρό τρίκ για να ξεγελάσουμε τον εγκέφαλό μας, γιατί πολύ πιθανόν να μην το χρειαζόμαστε πραγματικά αυτό που είναι να πάμε να αγοράσουμε. Παρ' όλα αυτά, αν δεν το αγοράσουμε, θα νιώσουμε στέρηση. Γιατί έτσι δουλεύει ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Εγώ κάθε φορά που θέλω να αγοράσω κάτι που το βλέπω και μου τρέχουν τα σάλια και λέω δεν θέλω, ωραία, λάμπει, το βάζω στο wishlist μου, το κρατάω δηλαδή, το αποθηκεύω κάπου και αφήνω να περάσουν 48 ώρες. 2 μέρες. 2 μέρες. Δηλαδή το έχω δει 2 ώρα το βράδυ που κάνω doom scrolling πριν κοιμηθώ. Τέλεια. Μέχρι τις 2 η ώρα, δηλαδή άρα 2,5 μέρες γλιτώνω εκεί πέρα. Αν την τρίτη μέρα το πρωί συνεχίζω να το θέλω γιατί θεωρώ ότι είναι σημαντικό, το αγοράζω. Τις περισσότερες φορές όμως μου έχει περάσει. Γιατί λέω, εντάξει, okay. Δεν είναι και τόσο αναγκαίο. Ναι, εντάξει, δεν το θέλω. Και έτσι και δεν το αγοράζω και δεν νιώθω όμως ότι στερώ από τον εαυτό μου που δεν το αγόρασα. Για θυμιώσω το λίγο, σε παρακαλώ. Όχι, ξέρεις να τι... μαθαίνουμε και κάτι. Μα ο αρχικός στόχος του podcast ήταν να μάθω. Okay. Ξέρεις, δεν είναι απλά να μοιραστούμε γνώση, αλλά να μάθω κι εγώ μέσα από αυτό. Γιατί άμα θες να μάθεις εσύ ο ίδιος, στην ουσία βγάζεις και καλύτερο αποτέλεσμα. Μου αρέσει πάρα πολύ το πώς αντιμετωπίζεις το podcast και πιστεύω ότι γι' αυτό το λόγο θα πάει και καλά. Αλήθεια το πιστεύω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα. Σε ευχαριστώ, το ελπίζω. Πάντως, αν θες να μιλήσουμε για άχρηστες αγορές, έχω αγοράσει θέλω να καρέκλα μάθω. Για το αμάξι που ήταν μασάζ. Δηλαδή, το έβαζε στη θέση του οδηγού γιατί λέει άμα οδηγάς πολλές ώρες και εγώ επειδή κάνω το Αθήνα Θεσσαλονίκη συνεχώς. Ναι. Και το αγόρασες να σου κάνει μασάζ στο κάθισμα του αυτοκινήτου. Και λέμε ότι δεν πήγε πολύ καλά αυτή η αγορά και έδωσε και ένα 50. Τέλος πάντων. Okay. Κάποια στιγμή πάντως, ξέρεις, δεν είναι το χειρότερο, γιατί έχω κάνει ένα τέτοιο poll. Παιδιά, στείλτε με μήνυμα με τις άχρηστες αγορές σας. Πρέπει να κάνουμε ένα poll με τις πιο άχρηστες αγορές που έχουμε κάνει ποτέ. Γράψτε μας στα σχόλια. Ναι, οπωσδήποτε. Γράψτε μας στα σχόλια τις πιο άχρηστες αγορές σας, για να μην νιώθετε μόνοι και μόνες σας, δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Μου γράφει λοιπόν ένα παλικάρι, δεν θα το πιστέψεις. Λέει, εγώ έχω τρέλα με τους Red Hot Chili Peppers. Αγοράζω λοιπόν, βλέπω ότι έρχονται σε ένα στάδιο κάπου στη Σκωτία. Αγοράζω εισιτήριο, κλείνω αεροπορικά, κλείνω τέτοιο. Έχω φλεξάρει όλους μου τους φίλους. Θα πάω να δω Red Hot Chili Peppers με 40 ευρώ. Και να μου φαίνεται, λέει, πολύ φτηνό το εισιτήριο. Κάτι δεν πάει καλά. Και φτάνω, λέει, έξω από το στούντιο και είναι Red Hot Chili Pipers. Είναι guides.
Και ο τύπος έδωσε, λέει, κανένα 600 για να πάει μέχρι την Αγγλία. Λέει, Ιωάννα, να ξέρεις, μπήκα και το είδα. Ήταν κακό. Κοίτα, αφού έχεις δώσει τα λεφτά, πήγαινε και δες το, ό,τι και αν είναι. Μια εμπειρία. Μια εμπειρία, ναι. Το Και είναι και μια ιστορία που θα έχει να λέει. Αυτό είναι σίγουρο. Εδώ τη λέω εγώ, που δεν την έζησα. Οπότε, ναι, παιδιά, γράψτε μας τις άχρηστες αγορές, σας περιμένουμε. Μίλησες πριν για το inflation του lifestyle και των εξόδων μας. Είμαστε σε μια χώρα που, κακώς θα πω, με τίποτα καλός, δεν βγαίνουμε, Ιωάννα. Δεν βγαίνουμε. Αλλά πόσα χρήματα περίπου χρειάζεται ο μέσος Έλληνας για επιβίωση, σου λέω πρώτα. Όχι για να περάσει καλά και να κάνει lifestyle, για να επιβιώσει. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι το 2023, για το 2024 περιμένουμε ακόμα τα νούμερα, δεν έχουν βγει, και 26. Το 2023 λοιπόν που έχουμε νούμερα, 600.000 άνθρωποι στην Ελλάδα δήλωσαν ότι έκαναν skip ένα γεύμα γιατί δεν είχαν λεφτά να το αγοράσουν και να το φάνε. Καταλαβαίνεις τι ποσοστό είναι αυτό. Γιατί ωραία τα πρωτογενή τους πλεονάσματα και ωραίο το ελληνικό χρηματιστήριο που καλπάζει και παίρνουμε τις βαθμίδες αναβάθμισης και μας αναβαθμίζουν οι οίκοι και τι καλά τα πάει η ελληνική οικονομία, για κάποια μεγάλα πορτοφόλια πολύ μακριά από τα δικά μας. Σκέψου ότι είναι πολύ μακριά από τα πορτοφόλια των μικρομεσαίων, όχι πόσο μάλλον των ανθρώπων που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, ξαναλέω, στην Ελλάδα. Εδώ, όχι κάπου αλλού, σε κάποια χώρα της Αφρικής, ξέρεις, που ακούμε ότι πεινάνε τα παιδιά. Εδώ και εδώ πεινάνε τα παιδιά και εκεί πεινάνε τα παιδιά, σε πολύ μεγάλο μέρος αυτού του κόσμου πεινάνε τα παιδιά. Αλήθεια. Το έχουμε ακούσει τόσες πολλές φορές και έχει παιχτεί τόσο πολύ που έχουμε καταλήξει να είμαστε σαν αναισθητοποίηση. Γίνεται απευαισθητοποίηση. Πώς κάνουμε όταν έχουμε μια αλλεργία που πηγαίνουμε και... Ναι. Μπράβο. Γίνεται αυτό. Γίνεται μια αηδιαστική ωρεοποίηση της φτώχειας σε κάποιες καταστάσεις και σε κάποιες χώρες που ξαφνικά το περνάμε έτσι, ότι είναι ακόμα ένα post στα social media. Όχι. Είναι ακόμα post στα social media. Όχι, ο Έλληνας και η Ελληνίδα δεν βγαίνει. Όχι, αλλά αυξήθηκε ο μισθός, έχει πάει 880 ευρώ βασικός. Ναι, ο πληθωρισμός να μην σου πω που πήγε όλο αυτό το διάστημα. Η ακρίβεια, να μην σου πω που πήγε όλο αυτό το διάστημα. Η εσχροκέρδεια, γιατί κάνουμε έλεγχο τώρα για αυτά που γινότανε το 2023 και το 2022. Χαίρομαι πολύ να σε κάψω Γιάννη, να σε λείψω λάδι. Το να κάνεις σήμερα έλεγχο για εσχροκέρδεια που γινόταν το 2022 δεν μου λέει κάτι. Γιατί όταν αυτή η εταιρεία που εσχροκερδεί 4 χρόνια τώρα στις πλάτες μας με τα ευχολόγια σου, κυβέρνηση και οποιαδήποτε κυβέρνηση κι αν είναι, εγώ δεν το πάω πολιτικά, δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει να μπορούμε να ζούμε με αξιοπρέπεια. Δεν θέλω να κάνω δηλαδή πολιτική κουβέντα, θέλω να κάνω οικονομική κουβέντα. Όταν λοιπόν αυτή η εταιρεία 4 χρόνια εσχροκερδεί στις πλάτες μας και στις ζωές μας και στην καθημερινότητά μας και στην επιβίωσή μας, βγάζει εκατομμύρια και εσύ της βάλεις $500,000 πρόστιμο, εμένα δεν μου λέει κάτι. Εγώ θέλω να σταματήσει την εσχροκέρδεια σήμερα, να μην κοροϊδεύεις ότι με τα 880-743 καθαρά του βασικού μισθού άνθρωπος μπορεί να ζήσει, να μην πληθωρίζεις την αγορά με το σπίτι μου 1, σπίτι μου 2, που σπίτια τα οποία άξιζαν 50 και 60 τώρα αξίζουν 100 και πάλι δεν πολλούνται. Και πόσο θα πέσουνε? Ότι ανεβαίνει σε τιμή δεν 60 πέφτει. πάντως 50 δεν ξαναπάνε. Με τίποτα και για κανένα λόγο. Ωραία. Όταν λοιπόν πας να κάνεις μια κίνηση διορθωτική και να βοηθήσεις, να βοηθάς όντως. Να μην πληθωρίζεις και να ξαναπληθωρίζεις και να ξαναματαπληθωρίζεις αγορές που είναι ήδη προβληματικές για τον μέσο Έλληνα και τη μέση Ελληνίδα. Όταν έχεις ξεπουλήσει τα πάντα με την Golden Visa, χωρίς να σε ενδιαφέρει γιατί ήθελες να δείξεις νούμερα από ξένα κεφάλαια που εισραίουν στην Ελλάδα. Με τον λανθασμένο τρόπο φυσικά. Αλλά έτσι θα μπορούμε να δείξουμε κάτι σε social media. Φυσικά. Εννοείται. Και θα πιστέψει ο κόσμος ότι κάτι γίνεται, ότι δεν είμαστε φτωχοί. Εννοείται. Είμαστε, αλλά νομίζω, είμαστε οι τελευταίοι σε μισθό προς. Σε αγοραστική δύναμη. Ναι, σε αγοραστική δύναμη. Ναι, μας πέρασε και η Βουλγαρία. Ήμασταν μόνο πάνω από τη Βουλγαρία και τώρα είμαστε και κάτω από τη Βουλγαρία. Λόγω του ευρώ που υιοθέτησε. Όχι, λόγω του ότι δεν κάνουμε καμία κοινωνική, πολιτική, οικονομική για τους μικρομεσαίους σε αυτή τη χώρα, ενώ η Βουλγαρία κάνει. Τόσο απλά. Να δούμε πώς θα πάει βέβαια και το στοίχημα του ευρώ σε αυτούς, αλλά ναι,
Βέβαια, αν πας στα Βαλκάνια, ξέρεις, όταν πας να περάσεις απέναντι στη διάβαση, τα αμάξια κοκαλώνουνε. Στη Σερβία, στην Αλβανία, στο Μοντενέγκρο, στην Κροατία. Εδώ πέρα θα Πώς σε το τσαλαπατήσουν. Πώς το εννοείς ότι σταματάνε? Σταματάνε. Δεν έχει φανάρι, αλλά έχει διάβαση και ο πεζός έχει αυτή δεν είναι, προτεραιότητα. οκ, ναι. Ναι. Γιατί και εδώ ο πεζός έχει προτεραιότητα, αλλά δεν έχει τελικά ποτέ. Οπότε, ξέρεις, αυτό το Balkans και είμαστε Ελλάδα και λίγο... Εντάξει, ας κατέβουμε λίγο από το καλάμι. Να δούμε τι κάνουμε λάθος. Και εγώ δεν σου λέω ότι φταίει ο Έλληνας ή η Ελληνίδα, αλλά πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα όπως έχουν, την κατάσταση όπως έχει σήμερα. Γιατί αν δεν αντιμετωπίσουμε την κατάσταση σήμερα, θα μπορούσαμε να την αλλάξουμε κιόλας. 880 ευρώ μεικτά. Τι μισθό πρέπει να έχουμε κανονικά προκειμένου να έχουμε μια αξιοπρεπή ζωή? Αλλά ας πούμε πρώτα, ας καθορίσουμε τι είναι μια αξιοπρεπή ζωή, Ναι. σύμφωνα με την Ιωάννα. Αυτή είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση να απαντηθεί, γιατί χρειάζεται να εξηγήσεις σε βάθος και την μακροοικονομία και τα πιο συγκεκριμένα οικονομικά. Δεν μπορείς δηλαδή να δώσεις μια απάντηση, να σου πω δηλαδή 10.000 ευρώ για να κάνουμε ένα clickbait και να πούνε, ξέρεις, στον τίτλο η Ιωάννα Φω λέει ότι χρειαζόμαστε 10.000 για να ζήσουμε. Δεν ισχύει αυτό. Μπορούμε να πάρουμε κάποιους μέσους όρους, αλλά και οι μέσοι όροι είναι προβληματικοί στη χώρα μας. Γιατί όταν τα 4-5 εκατομμύρια μένουν στην Αττική, τι μέσους όρους να πάρεις? Δεν μπορείς να συγκρίνεις έναν άνθρωπο που μένει στον Εύρο με έναν άνθρωπο που μένει στο Κουκάκι. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω? Είναι και διαφορετικές οι ανάγκες και διαφορετικό το lifestyle και διαφορετικά τα κόστη. Οπότε ακόμα και οι μέσοι όροι στην Ελλάδα είναι προβληματικοί, γιατί έχουμε αυτό το υδροκέφαλο κράτος που τα πάντα γίνονται στην Αθήνα, όλα κινούνται στην Αθήνα και η περιφέρεια αργοπεθαίνει και μετά τις πταίει. Ωραία. Τι να μιλήσουμε τώρα για νησιά που οι άνθρωποι εκεί είναι παρατημένοι στο έλεος του Θεού, για κριτικές περιοχές, βλέπε Εύρος, βλέπε σύνορα, βλέπε... Από πού να το πιάσεις? Θα έλεγα ότι για να μην μιζεριάζουμε και τελείως, γιατί εννοείται ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά πρέπει κάτι να γίνει, πρέπει από κάπου να ξεκινήσουμε. Θεωρώ ότι πρέπει με κάποιον τρόπο να καταφέρουμε να ρίξουμε τον πληθωρισμό στο 2,5% max. Αυτή τη στιγμή πάλι είμαστε στο 2,9%, πριν 2 χρόνια ήμασταν στο 11% για κάποιους μήνες. Δηλαδή τουλάχιστον να μην φτωχοποιείται ο ελληνικός λαός περαιτέρω, ναι, από αυτά τα χρήματα, έστω τα λίγα που αποφασίζει να αποταμιεύει στην άκρη, αν μένουνε και όταν μένουνε, και μετά να ισορροπήσουμε κάπως την κατάσταση με τα ακίνητα. Υπάρχουν τρόποι, μη παρεμβατικοί, ή τέλος πάντων παρεμβατική όσο χρειάζεται ώστε η αγορά να κάνει αυτά που είναι να κάνει και να παίξει το ρόλο της. Το ένα ενίκιο, ας πούμε, είναι πολύ παρεμβατικό και είναι κάτι αστείο. Καταλαβαίνω ότι θα πάμε σε εκλογές. Και εν τέλει δεν ήταν ολόκληρο το ενίκιο. Εκτός το ότι δεν ήταν ολόκληρο και θα έπαιρνες το αντίστοιχο ποσό για τους μήνες που έζησες την προηγούμενη χρονιά και αν μετακόμισες και... Ναι. Επίσης, μάντεψε, ο ιδιοκτήτης του ακινήτου δεν είναι χαζός. Μόλις βλέπει ότι εσύ αντί να πληρώνεις 12 ενίκια, πληρώνεις 11. Σου ανεβάσει το ενίκιο. Θα σου ανεβάσει το ενίκιο γιατί σου λέει, ξέρεις κάτι, μαν. Αυτά τα 500 ευρώ που παίρνεις θα τα μοιραστούμε. Θα ανεβάσω 20 πλάκια. 250 ευρώ δηλαδή. Δεν γίνεται δουλειά. Απλά το πληθωρίζεις την αγορά πάλι. Πληθωρίζεις απλά πάλι την αγορά χωρίς να δίνεις ουσιαστικό κίνητρο. Υπάρχουν λοιπόν τρόποι. Δηλαδή, φτιάξε έναν πολύ ωραίο κατάλογο με τα ακίνητα και δώσε συγκεκριμένες διαδικασίες και διακλαδώσεις. Δηλαδή, ακίνητο το οποίο είναι του 40, είναι ενεργειακής κλάσης Δέλτα, στον ημιόροφο, δεν μπορεί να νοικιαστεί πάνω από τόσο γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Αλλά μπορεί να ανέβει κλίμακα αν γίνει ενεργειακά αυτόνομο, αν έχει φυσικό αέριο. Έχουμε πάρει κάποια τέτοια κατεύθυνση ή όχι ακόμη? Όχι. Καμία τέτοια κατεύθυνση. Έχει γίνει κάτι ακόμα άλλο προκειμένου να βοηθήσουμε πραγματικά? Όχι. Θέλεις να ξαναπώ για το σπίτι μου 1 και το σπίτι μου 2? Μπορούμε να συζητάμε για ώρα γι' αυτό. Δηλαδή, ναι. Όχι. Τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου και από αυτά που βλέπω εγώ, που θεωρώ ως Ιωάννα, γιατί εννοείται ότι όλα αυτά τα πράγματα που λέω
ακριβώς γιατί δεν είναι πολιτικές θέσεις, είναι απλώς η άποψή μου. Εννοείται ότι μπορεί κάποιος άνθρωπος να διαφωνεί και μακάρι να διαφωνεί και θα χαρώ να διαφωνεί. Εννοείται να το κάνουμε ανθρώπινα. Πάντα η διαφωνία και ο διάλογος πρέπει να γίνεται ανθρώπινα. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα είναι οι δικές μου θέσεις και οι δικές μου απόψεις. Δεν είναι κάποιο κατηγορό απέναντι σε κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο ή κάποια συγκεκριμένη παράταξη. Είναι η άποψή μου για να συζητήσουμε για την πραγματικότητα, τουλάχιστον έτσι όπως τη βιώνω εγώ. Έλα ρε. Τι γίνεται? Σου ήρθαν τα λεφτά για τα εισιτήρια της Εθνικής? Θα πάμε Λετωνία, έτσι? Έχεις παρακρατήσεις? Άρα θες να σου στείλω κι άλλα? Κάτσε, πρέπει να το λύσουμε αυτό. Όπα. Τι έγινε? Άμα στείλεις Περίμενε. στείλε μέσω άνοδος.finance και δεν θα έχει παρακρατήσεις. Τι κάνεις? Άνοδος.finance. Άνοδος.finance. Καθόλου παρακρατήσεις. Καθόλου παρακρατήσεις. Και μετά μιλάμε για υπογεννητικότητα, ενώ ας πούμε δεν μπορούμε να καταλάβουμε εξ αρχής πόσο μεγάλο στρες βάζει σε έναν νέο, σε μένα, σε σένα, το γεγονός ότι δεν έχουμε μια στέγη πάνω από το κεφάλι μας. Ωραία. Έθεσες κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μιλάμε για υπογεννητικότητα σε μια χώρα που για να κάνει μια γυναίκα την εξέταση της άμυ για να δει πόσο γόνιμη είναι, πρέπει να πληρώσει ένα 50 και δεν γράφεται αυτή η εξέταση. Μιλάμε για μια χώρα που δεν δίνει καμία σημασία και καμία στήριξη σε νέα ζευγάρια που πιστοποιημένα δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν, 0 οικονομική στήριξη, ούτε συναισθηματική, ούτε τίποτα, την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Ή τέλος πάντων η στήριξη είναι τόσο ελάχιστη που καταντάει αστεία. Υπάρχουν, τι να σου πω, μένει έγκυος μια γυναίκα και έχει ναυτία, έχει αναγούλες το πρώτο τρίμηνο. Τα χάπια της ναυτίας δεν γράφονται. Αυτά τα χάπια βέβαια κοστίζουν και ένα 20 με 30 την εβδομάδα. Μην μιλάμε λοιπόν για μία αναπαραγωγική διαδικασία Ελλήνων και Ελληνίδων όταν το κράτος είναι απόν στα βασικά πράγματα της υπογεννητικότητας. Δεν το ήξερα. Μπράβο. Δεν το ήξερα καθόλου. Και δεν είναι μόνο αυτά. Είναι λίγα από τα παραδείγματα του πώς η κοινωνία δεν είναι δίπλα στον γονιό. Όχι μόνο στη γυναίκα, προσοχή. Στον γονιό. Σε ό,τι αφορά και με τις άδειες μετά κλπ. Και να σου πω για το μεγαλύτερο, έτσι που το βλέπω κι εγώ, επειδή είμαι δάσκαλος, τη διαφορά που έχουν στις αναπληρώτριες με τις μόνιμες δασκάλους του δημοσίου. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε εσύ? Τίποτα οι αναπληρώτριες. Ναι. Μπράβο. Είναι δυνατόν? Εννοείται. Εννοείς ότι όταν είσαι αναπληρωτής και τελικά παίρνεις οργανική την πρώτη χρονιά, παίρνεις μικρότερο μισθό για έναν ολόκληρο χρόνο. Τα ξέρω. Είχα 2 γονείς δασκάλους. Ναι, εννοείται. Επίσης, αν είσαι ελεύθερη επαγγελματίας, τιμωρείσαι. Γιατί αν δεν πάρεις, θα γεννήσεις. Ναι. Ωραία. Ποιος θα σε πληρώνει? Αν είσαι μισθωτή, θα παίρνεις κάποια χρήματα για να μπορέσεις να ζήσεις το πρώτο εξάμηνο, το πρώτο 9μηνο. Αν είσαι ελεύθερη επαγγελματίας με μπλοκάκι, μέχρι τώρα δεν μπορούσε να γίνει τίποτα για σένα, ναι. Έπαιρνες 170 ευρώ. Έχει ληφθεί κάποια πολιτική για τους ελεύθερους επαγγελματίες με μπλοκάκι? Τώρα έχουν αρχίσει να γίνονται επιτέλους κάποια βήματα. Δηλαδή? Επιτέλους. Ότι λογικά, έτσι όπως είναι η νέα διαδικασία, οι νέες μητέρες ελεύθερες επαγγελματίες θα παίρνουν τα χρήματα που θα έπαιρναν αν ήταν μισθωτές κάπου. Οκ. Είναι και αυτό κάτι από το τίποτα, έτσι? Ναι, αλλά ρε εσύ, μέχρι πότε θα κάνουμε υπομονή? Μέχρι πότε θα λέμε εντάξει, μας έδωσαν κάτι, οκ. Με ψίχουλα στην ουσία. Ναι, μέχρι πότε? Πρέπει να γίνουν μεγάλες διαρθρωτικές αλλαγές για να αλλάξει. Και ξέρεις γιατί είμαι ακραία περήφανη για αυτή τη χώρα? Πες μου. Ρε εσύ, έχουμε ζήσει τα πάνδυνα και παρόλα αυτά σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό έχουμε πολύ αλληλεγγύη. Όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε ζήσει ως λαός, ως χώρα από το 2000, δεν θα σου πω 8, θα σου πω 10, που άρχισε η σοβαρή κρίση να χτυπάει τα νοικοκυριά, θα μπορούσαμε να έχουμε, να σου πω,
εξαγριωθεί ως κοινωνία. Να είμαστε να ζούμε πρωτόγονες καταστάσεις. Γιατί η μη εύκολη επιβίωση βγάζει ένστικτα στον άνθρωπο. Ρε, έχουμε τρελή αλληλεγγύη. Έχουμε. Αλλά εγώ θα σου πω και το εξής. Μήπως φταίει ότι είμαστε αυτή τη στιγμή προς το τέλος των millennials και Gen Z που δεν θυμόμαστε τον εαυτό μας σε μια χώρα χωρίς κρίση. Και το θεωρούμε φυσιολογικό. Μήπως φταίει και αυτό λίγο. Δεν ξέρω αν φταίει αυτό για το... Όχι, δεν θεωρώ ότι αυτό ευθύνεται για την αλληλεγγύη. Θεωρώ ότι ευθύνεται η κουλτούρα μας. Ευθύνονται πολλά πράγματα που γινόντουσαν σωστά και έχουμε στην ιστορία μας, στο παρελθόν μας, στην ελληνική οικογένεια που έχει άλλα προβλήματα, εννοείται. Ούτως ή άλλως η πυρηνική οικογένεια το 2026 είναι προβληματική ως έννοια και ως όρος σε πολλά πράγματα. Πώς το εννοείς αυτό? Εντάξει, τώρα πηγαίνουμε σε πολύ πιο θεωρητικές συζητήσεις περί ισότητας φύλων, περί φύλου, δηλαδή είναι άλλο πράγμα. Και δεν μπορώ να πάρω και δημόσια θέση για αυτό, γιατί δεν είναι ο χώρος μου και το αντικείμενό μου. Έχω τις απόψεις μου εννοείται, αλλά έχω διαβάσει τελείως ερασιτεχνικά πάνω σε αυτό, ωραία. Αλλά το ότι η ελληνική οικογένεια δίνει μια έξτρα στήριξη και κάποιες άλλες αξίες από άλλα πράγματα που βλέπουμε, αυτό δεν μπορούμε να αποφύγουμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Κάνουμε πράγματα και καλά ρε σε αυτή τη χώρα. Ειδικά οι πολίτες έχουμε, πώς θα σου πω, έχουμε σηκώσει στις πλάτες μας αυτή τη χώρα πολλά χρόνια τώρα. Ναι, το ζήτημα είναι να αρχίσει και η κοινωνία. Ναι. Το ζήτημα είναι να αρχίσει και η ελληνική κοινωνία λίγο να βάζει πλάτη για να ισορροπήσει κάπως αυτή η κατάσταση. Ας ελπίσουμε ότι πηγαίνουμε προς τα εκεί. Ναι. Αλλά μιλήσαμε λίγο για τις γενιές προηγούμενες. Έχω ακούσει από πολλούς 50άριδες, 55άριδες, 60άριδες. Μείνετε μακριά από τις επενδύσεις. Γιατί μας το λένε αυτό ρε στη συνέχεια? Ρε εσύ, γιατί έζησαν το χρηματιστήριο του 99. Πολύ λογικό. Ωραία. Είναι λογικό να το λένε αυτοί οι άνθρωποι. Είναι αυτό που λέει ο σοφός ελληνικός λαός, αν καείς το χυλό, φυσάς και το γιαούρτι. Ναι. Ωραία. Ωστόσο, πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα πλέον από μία απόσταση και να τα κρίνουμε ρεαλιστικά. Δηλαδή, στο χρηματιστήριο του 99 μπορούσε να επενδύσει οποιοσδήποτε, αλλά τι γινότανε? Πρώτον, δεν μπορούσες να επενδύσεις εσύ από το κινητό σου. Πώς κάνω εγώ τώρα, ας πούμε, από τη Freedom, έχω κατεβάσει την εφαρμογή μου, βάζω τα δικά μου λεφτά, μπορώ να τα τραβήξω έξω όποτε θέλω. Κομπλέ. Τότε επένδυες μέσω ενός χρηματιστή. Μάντεψε, αυτός ο χρηματιστής πληρωνόταν αν εσύ έκανες κίνηση. Όχι από την κερδοφορία σου. Μπράβο. Κατάλαβες. Οπότε ερχόταν και σε έπιθε και σου λέγε: ναι, εντάξει, αγόρασε και αυτή τη μετοχή. Αγόραζε εσύ μια σάπια μετοχή για να πάρει αυτό στην προμήθεια. Αγόραζε και ο άλλος τη σάπια μετοχή. Η σάπια μετοχή ανέβαινε, αγόραζαν μετά κι άλλοι. Είναι λίγο αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Ένα ντόμινο χωρίς αξία. Μπράβο. Υπήρχε λοιπόν η φούσκα η οποία δημιουργήθηκε. Φυσικά και η πολιτική ηγεσία τότε έχει πολύ μεγάλη ευθύνη. Ναι. Δηλαδή, όλοι οι πολιτικοί έβγαιναν και έλεγαν: πάμε, επενδύστε στο χρηματιστήριο. Ναι, το χρηματιστήριο πετάει. Ναι. Και δεν υπήρχε καμία ουσία σε όλη αυτή την έξαρση της δημοτικότητας των επενδύσεων. Για το χρηματιστήριο. Ακριβώς. Δηλαδή, οι τιμές των μετοχών δεν ανταποκρινότανε στην αξία των εταιριών. Δεν υπήρχε και εκπαίδευση στους ανθρώπους όμως. Καμία. Δεν υπήρχε πληροφορία όπως υπάρχει τώρα. Εννοείται, γιατί δεν υπήρχε και το ίντερνετ τότε. Γιατί τώρα οι επενδύσεις έχουν εκδημοκρατιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό λόγω του ότι έχουμε πρόσβαση στην πληροφορία. Βέβαια, τώρα παραέχουμε πρόσβαση στην πληροφορία και χάνεται κάποιος που πάει να ξεκινήσει. Ωραία, δηλαδή τι να δω και πώς να ξεκινήσω και σε ποια πλατφόρμα και ποιο asset στην αρχή και ποιο είναι το ρίσκο και τι γίνεται. Δηλαδή καταλαβαίνω και αυτή τη διαδικασία της υπερπληροφόρησης που έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο, αλλά είναι διαφορετική η διαδικασία. Επίσης πλέον δεν επενδύουμε και καλά στις ελληνικές μετοχές. Πλέον μπορούμε να επενδύσουμε σε κάτι πιο σταθερό, σε κάτι για το οποίο έχουμε πολλά δεδομένα για να μειώσουμε όσο γίνεται το ρίσκο, γιατί εννοείται επενδύσεις χωρίς ρίσκο δεν υπάρχουν, εννοείται παρελθούσες αποδόσεις δεν εγγυώνται μελλοντικές αποδόσεις, αλλά υπάρχουν πράγματα στα οποία μπορούμε να επενδύσουμε για να παίρνουμε 4, 5, 6%. Θα με πεις, θα γίνουμε πλούσιοι ή πλούσιες με αυτό? Όχι, αλλά τουλάχιστον δεν θα φτωχοποιούμαστε, γιατί πολλές φορές αυτό το ξεχνάμε. Ξεχνάμε ότι αν απλά αφήνουμε τα χρήματά μας εκεί, το χάσιμο, η χασούρα είναι σίγουρη.
Γιατί ο πληθωρισμός κάθε μέρα που περνάει θα μας φάει τα λεφτά μας. Και ξέρεις, είναι αυτός πολύ μεγάλος λόγος που είμαστε πολύ φτωχοποιημένοι ως λαός. Γιατί δεν έχουμε καθόλου την επενδυτική κουλτούρα, καθόλου την οικονομική εκπαίδευση. Και επειδή ακριβώς για τις πολιτικές που είπαμε πριν, ο πληθωρισμός πολλές φορές καλπάζει και ξεφεύγει, εμείς και λόγω πληθωρισμού φτωχοποιούμαστε πολύ πιο γρήγορα από τις άλλες ευρωπαϊκές οικονομίες που έχουν πολύ μικρότερο πληθωρισμό. Και οι άλλες ευρωπαϊκές οικονομίες επίσης επενδύουν πολύ περισσότερο από ότι σε εμάς ποσοστιαία, σε σύγκριση δηλαδή με εμάς. Και ξαφνικά εμείς φτωχοποιούμαστε για δύο λόγους. Και γιατί δεν επενδύουμε και γιατί ο πληθωρισμός είναι πάντα μεγαλύτερο. Ωραία. Πάμε να μάθουμε στους όσους μας βλέπουν, τους νέους, τι δεν είναι επένδυση. Γιατί σίγουρα έχουν ακούσει 100 φορές τι είναι τα ETF, τι είναι τα ομόλογα, τι είναι οι μετοχές. Τι δεν είναι επένδυση. Τέλεια. Επένδυση δεν είναι να αγοράζεις σήμερα ένα asset για να το πουλήσεις μεθαύριο. Αυτό είναι... Τζόγος. Μπράβο. Ευχαριστώ. Δεν ήθελα να το πω εγώ, γιατί ξέρεις, θα έχω το... Αλλά trading... Οκ, όχι. Είναι τζόγος. Και αυτό τζόγος είναι. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Δεν γίνεται να θεωρείς ότι μπορείς να ξέρεις καλύτερα από αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν αυτό το πράγμα από το πρωί μέχρι το βράδυ, που έχουν σπουδάσει στα καλύτερα πανεπιστήμια, που είναι στα κέντρα γνώσης και δίπλα εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις, που έχουν άλλες πληροφορίες από σένα, που χρησιμοποιούν άλλα εργαλεία από εσένα, που χρυσοπληρώνουν πράγματα όπως το Bloomberg για να παίρνουν τις αποφάσεις τους αυτές. Όχι. Όταν το κάνεις τόσο στα τυφλά, sorry, είναι τζόγος. Γενικότερα, οτιδήποτε είναι να βάλεις σήμερα 50 ευρώ και σου υπόσχεται σε ένα μήνα να σου δώσει 5 χιλιάρικα, είναι τζόγος. Αυτό που λέω πάντα. Η απάτη. Μπράβο, η απάτη. Αν είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό, δεν είναι αληθινό. Πώς σύμφωνο, ρε Ιωάννα. Ρε παιδί μου, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος. Τότε, ας πούμε, είχε βγει αυτό το Ponzi πριν 2-3 χρόνια και με έγραφα στα σχόλια, ναι, καλά, οκ, και εσύ μας τα λες, Ποιο αλλά από όλα εμείς... τα Ponzi. Δεν χρειάζεται να αναφέρουμε. Έχουν βγει πάρα πολλά κατά καιρούς. Αλλά πολλοί κόσμος έγραφε τότε στα σχόλια, ναι, αλλά εμάς αυτή η πλατφόρμα μας πληρώνει. Όπα. Αρχικά, υπάρχει μια πλατφόρμα που έχεις βάλει το χιλιάρικο σου μέσα και πιστεύεις ότι έχει γίνει 2 χιλιάρικα. Το έχεις βγάλει? Γιατί οι περισσότεροι δεν το έβγαζαν. Γιατί το 2 χιλιάρικα θα γινόταν 4 σε λίγο καιρό. Το 4 θα γινόταν 8 και μέχρι να γίνει 12 η πλατφόρμα είχε εξαφανιστεί. Πρώτον, κανείς δεν έβγαλε λεφτά. Δεύτερον, εσύ που τελικά έβγαλες λεφτά, ξέρεις ποιανού λεφτά έβγαλες? Της μαμάς σου, του θείου σου και του κολλητού σου, που τους έπεισες να μπουνε κάτω από εσένα, γιατί το Ponzi έτσι πληρώνει. Βάζω εγώ 1 χιλιάρικο, μετά βάζω κι άλλους 2, 3, 4, 5 να βάλουν 1 χιλιάρικο, παίρνει η πλατφόρμα από αυτό το χιλιάρικο και σου δίνει εσένα το 50, οπότε αν το βγάλεις όντως υπάρχει για σένα που είσαι στην αρχή του Ponzi, και μετά βάζεις κι άλλους φίλους σου, κι άλλους γνωστούς σου. Και τελικά το 50 που έβγαλες ήταν από αυτούς τους φίλους σου και τους γνωστούς σου. Καλύτερα πήγαινε ζήτα, το πες θείο. Δώσε μου ένα 50 ρε παιδάκι μου να πάω να πιω ένα καφέ. Νομίζω ότι θα στο δώσει. Από το να βάλει 1 χιλιάρικο εκεί μέσα και εσύ να χαίρεσαι που έβγαλες το 50 και ο θείος σου έχασε το χιλιάρικο. Βέβαια είναι μόνο γνωστοί και συγγενείς. Μπορεί να σου στέλνανε και άνθρωποι που έχεις να δεις 15 χρόνια. Για αυτά τα. Τέλος πάντων. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για κάτι σαν αυτός. Ας μιλήσουμε λίγο για τους τύπους επενδυτών. Και ας μιλήσουμε για τους τύπους επενδυτών στην Ελλάδα. Ποιους είναι τα περισσότερο? Η αλήθεια είναι ότι συναντάμε τους πιο aggressive επενδυτές. Τουλάχιστον που είναι πιο vulgar. Δηλαδή μιλάνε πιο πολύ αυτοί οι άνθρωποι. Παίζουν ρόλο οι ηλικίες? Δεν νομίζω. Νομίζω ότι έχει να κάνει με το πόσο θέλεις να ρισκάρεις με τα χρήματά σου. Αυτό. Δηλαδή, εγώ βλέπω τις επενδύσεις πολύ διαφορετικά. Επειδή εκτιμάω πάρα πολύ τα χρήματα που βγάζω, επειδή τα βγάζω με κόπο, όπως και όλοι και όλες μας προφανώς, και επειδή με τίποτα δεν με ενδιαφέρει να ρισκάρω με τα χρήματά μου. Δεν ρισκάρω. Καθόλου. Δεν θέλω, ρε παιδί μου. Αλλά καταλαβαίνω ότι ακριβώς επειδή δεν θέλω να ρισκάρω, δεν γίνεται και να μην κάνω τίποτα με τα χρήματά μου επενδυτικά για τους λόγους που είπαμε πριν. Επενδύω πολύ συντηρητικά. Ακόμα και τώρα που είμαι πιο νέα και που θα με έπαιρνε, δεν με ενδιαφέρει να έχω συναισθήματα από τις επενδύσεις μου. Εγώ δηλαδή σε αυτούς τους 2 τύπους επενδυτών κυρίως θα ξεχώριζα τους ανθρώπους στην Ελλάδα. Σε αυτούς που έχουν συναισθήματα από τις επενδύσεις τους και τελικά θα χάσουν, και σε αυτούς που δεν έχουν συναισθήματα από τις επενδύσεις τους και τελικά θα έχουν πλούτο μακροχρόνια.
Μπορεί ο πλούτος να μην φαίνεται τώρα και τον πρώτο χρόνο ή τον δεύτερο, αλλά θα φανεί δεδομένο αν επενδύεις σε κάτι σοβαρό και το κάνεις βαρετά, σταθερά και μακροχρόνια. Είναι πάντα το παράδειγμα του τάνκερ που λέω. Είσαι καπετάνιος. Φοράς το καπελίνο σου, κάθεσαι μπροστά, έχεις τώρα το τάνκερ σου, ωραία, και εδώ οδηγάς, ρε παιδί μου, και συνειδητοποιείς ότι πρέπει να στρίψεις προς τα αριστερά. Πατάς τα κουμπάκια σου, κάνεις το πηδάλιο και γυρνάς πίσω. Το τάνκερ έχει στρίψει. Ξέρεις όμως ότι εσύ έκανες τα πράγματα σωστά. Ξέρεις ότι το τάνκερ θα αρχίσει να στρίβει. Τα πάτησες όλα, γύρισες το τιμόνι. Σε ένα μισάωρο, μια ώρα που θα γυρίσεις πίσω, το τάνκερ θα έχει αρχίσει να στρίβει. Δεν γίνεται κατευθείαν. Πρέπει να δώσουμε χρόνο. Όλα τα καλά πράγματα χρειάζονται χρόνο σε αυτή τη ζωή. Δεν είναι δηλαδή ότι θα χάσω 3 κιλά. Δεν θα φάω 2 μέρες. Μάντεψε. Και 2 μέρες ολόκληρες να μην φας, το πολύ πολύ να λιποθυμήσεις. 3 κιλά δεν θα χάσεις. Αν όμως κάθε μέρα τρως λιγότερο γλυκό ή και καθόλου γλυκό για 2-3 μήνες, θα τα χάσεις αυτά τα 3 κιλά και με πολύ πιο υγιή και σοβαρό τρόπο. Το ίδιο δεν καταλαβαίνω, αλλά ξέρεις τι, είναι αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, κάνε αυτή τη δίαιτα και θα χάσεις 10 κιλά σε μια εβδομάδα. Clickbait. Δεν έχασε ποτέ κανείς. Δηλαδή, και πείτε με στα σχόλια τώρα, έχετε δοκιμάσει τέτοιες δίαιτες? Χάσατε κιλά? Τέλεια. Το ίδιο πράγμα σας ρωτάω. Έχετε δοκιμάσει τέτοιες επενδύσεις? Βγάλατε λεφτά? Η απάντηση είναι η ίδια και στις 2 ερωτήσεις. Εσύ Όχι. θα πρότεινες σε κάποιον που ξεκινάει τώρα τις επενδύσεις? Εγώ δεν θα πρότεινα τίποτα. Γιατί ο κάθε άνθρωπος πρέπει να αρχίσει να εκπαιδεύεται και να κάνει το καλύτερο για τα χρήματά του. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που με το μόνο που νιώθουν άνετα είναι τα ακίνητα. Τέλεια. Κάντε ακίνητα, παιδιά. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να έχουν 200 χιλιάρικα για να πάρουν ένα ακίνητο, γιατί οι τιμές έχουν φτάσει εκεί πέρα που είπαμε πριν. Μέχρι να τα βγάλετε, παιδιά, αυτά τα 200 χιλιάρικα, μην αφήνετε τα υπόλοιπα λεφτά να τα τρώει ο πληθωρισμός, γιατί δεν θα τα φτάσετε ποτέ αυτά τα 200. Βάλτε τα κάπου επενδεδημένα. Δεν σας αρέσει το χρηματιστήριο, δεν σας αρέσουν οι μετοχές, δεν σας αρέσουν τα ETFs. Χρυσό. Εγώ ούτε, ας πούμε, δεν επενδύω σε χρυσό. Γιατί ο χρυσός δεν είναι ένα παραγωγικό asset. Είναι ένα asset το οποίο αυξάνει την αξία του σε περίοδους τεταμένης κρίσης, αλλά απλά είναι μέσω διατήρησης αξίας. Δεν παράγει κάτι. Σήμερα έχεις 1 κιλό χρυσό, αύριο θα έχεις 1 κιλό χρυσό. Το πόσο θα αξίζει επειδή. Λόγω σπανιότητας. Μπράβο, και λόγω πληθωρισμού και λόγω καταστάσεων είναι άλλο πράγμα. Αλλά πάλι θα έχεις 1 κιλό χρυσό. Αν όμως σήμερα αγοράσω, ας πούμε, εγώ που πριν τόσο καιρό αγόρασα την Coca-Cola. Τώρα η Coca-Cola έχει κάνει και 3 εξαγορές. Δηλαδή, εγώ όταν την αγόρασα είχε 2 εργοστάσια, τώρα έχει 3. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω? Δηλαδή, είναι κάτι ζωντανό που μεγαλώνει. Εμένα αυτές οι επενδύσεις μου ταιριάζουν. Αλλά ξαναλέω, δεν μας ταιριάζει αυτό. Μπορεί να μας ταιριάζει η επιχειρηματικότητα. Ας κάνουμε κάτι δικό μας. Μπορεί να μην μας ταιριάζει η επιχειρηματικότητα με το να κάνουμε κάτι δικό μας, αλλά με το να επενδύσουμε σε έναν γνωστό μας που ξέρουμε ότι κάνει καλά αυτό το πράγμα που κάνει και να πάρουμε το 10% από τη δική του εταιρεία. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Το ζήτημα είναι να βρούμε τον κατάλληλο για εμάς. Απλά πρέπει να δεις και πόσο χρόνο θέλεις να δίνεις σε αυτές τις επενδύσεις. Δηλαδή, Πώς το εννοείς? ρε παιδί μου, αν κάποιος επενδύσει με τον τρόπο που επενδύω εγώ, βαρετά, σταθερά, μακροχρόνια, σε ένα ETF που ακολουθεί τις μεγαλύτερες αμερικάνικες εταιρείες που δίνουν διαρκώς αυξανόμενο μέρισμα. Ναι, το S&P 500, έτσι. Μα όχι ακριβώς. Εγώ δεν επενδύω γκράω στον S&P 500. Βέβαια τώρα κάνω πολλά πράγματα στην επενδυτική μου στρατηγική. Την αλλάζω πολύ. Την κάνω λίγο πιο growth με την ίδια συντηρητικότητα και το ίδιο επίπεδο ρίσκου. Okay. Πώς γίνεται, βέβαια, θα μου πεις αυτό. Γίνεται. Ναι. Το έχω. Δηλαδή, έχω φτιάξει μια στρατηγική που νομίζω ότι είναι το masterpiece μου, ρε παιδί μου. Μεγαλύτερο diversification. Ναι, αλλά με πολύ διαφορετικό τρόπο. Γενικά θα κάνω 3 με 4 βίντεο που θα το αναλύσω όλο. Okay. Αλήθεια, νιώθω ότι έχω κεντήσει με την ομάδα. Μπορείς να μου το περιγράψεις περιληπτικά? Ναι. Θα συνεχίσω να έχω core χαρτοφυλάκιο με satellite, δηλαδή θα έχω ένα συγκεκριμένο ETF, το οποίο θα είναι λίγο περισσότερο growth από αυτό στο οποίο επενδύω αυτή τη στιγμή, και αντί να έχω πολλές διαφορετικές μετοχές, θα έχω μέχρι 5. Αλλά και οι 5 θα είναι από διαφορετικό sector. Και κυρίως αυτές οι 5 δεν θα συμπεριλαμβάνονται στο ETF. Γενικά θέλει εξήγηση και ανάλυση, ναι. Αλλά νομίζω ότι... Στο τελευταίο με έχασες. Ναι, νομίζω ότι είμαι πολύ κοντά για να βρω αυτό το οποίο μου ταιριάζει τελείως. Και επενδύω από το 2017 και έχουμε 2026. Πώς νιώθεις για τα stable coins πάνω στο blockchain, τα οποία, ας πούμε, μπορεί να βασίζονται πάνω σε κρατικά ομόλογα, τα T-bills?
Και δίνουν yield έως 4-4,5-5% καμιά φορά. Θα διατηρήσω, πώς το είπε ο Φραπές, το δικαίωμα της σιωπής. Πώς το είπε? Επικαλείσαι το δικαίωμα της σιωπής. Επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Ο οποίος Φραπές δεν ήταν τελικά ο Φραπές. Ήταν άλλος. Α, Ναι. Α, έχεις μείνει πίσω, Ιωάννα. συγγνώμη ρε παιδιά. Έχω λιώσει λίγο στη δουλειά. Την έχω χάσει την Εξεταστική Επιτροπή. Ρε, να σου πω κάτι. Έχασες. Μιλάμε για καλύτερο επεισόδιο από Stranger Things. Το έχεις δει? Ναι, εννοείται. Παίζω D&D. Δεν θα βλέπα τα Stranger Things. Έχετε δει το τέλος όλοι? Όχι! Πρέπει να μιλήσουμε για αυτό το πράγμα. Το γεγονός ότι όλο αυτό το πράγμα με την Εξεταστική Επιτροπή για τον ΟΠΕΚΕΠΕ έχει καταλήξει να γίνεται meme. Είναι ανησυχητικό. Δεν παίρνουμε τίποτα σοβαρά, έτσι. Ναι, είναι ανησυχητικό που γελάμε. Γιατί ξέρεις τι. Και τι να κάνεις. Είναι ανησυχητικό. Έχουμε γίνει ρεζίλοι στην Ευρώπη και η ερώτησή μας είναι και τι να κάνουμε. Είναι ανησυχητικό που ζούμε σε μια χώρα που δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Είναι ανησυχητικό που ζούμε σε μια χώρα που ακόμα δεν ξέρουμε ποιος είναι υπεύθυνος για τα τέμπη. Πέθανε κόσμος. Σε αυτή την αμαξοστοιχεία πέθαναν αληθινοί άνθρωποι. Εντάξει. Εγώ πνίγομαι, ναι. Δεν ξέρω αν έχεις κάποιο δικό σου άνθρωπο μέσα. Όχι, αλλά πνίγομαι. Δεν χρειάζεται να είχες τελείως δικό σου άνθρωπο για να νιώθεις δικούς σου ανθρώπους αυτούς που χάθηκαν εκεί μέσα. Συγγνώμη. Αλλά δεν χρειάζεται να ήταν εξαίματος αυτοί οι άνθρωποι για να ξέρεις ότι θα μπορούσες να είσαι εσύ. Και ότι η ζωή σου δεν έχει καμία αξία σε αυτή τη χώρα, ρε. Τώρα δεν πήγε πρόσφατα να γίνει και με το FIR Αθηνών. Που έπεσε και δεν είχαμε συστήματα πλοήγησης για το οποίο πράγμα οι άνθρωποι κάνουν απεργίες εδώ και 3-4 χρόνια και κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Και νομίζω ότι είχε δοθεί και επιδότηση για κάτι τέτοιο και δεν έχει εγκατασταθεί, σωστά? Μην πούμε άλλα, θα μου κόψουν το podcast. Εμένα θα μάθουν που μένω. Παραείπα πολλά σε αυτό το podcast. Αμάν. Οπότε ναι, για να απαντήσω στην ερώτηση και να το επαναφέρω λίγο σε πιο θετικά μηνύματα και πράγματα, αυτό που θα πρότεινα θα ήταν ειλικρινά να μπουν στο κανάλι μου. Να μπουν στο κανάλι Ιωάννα Φω. Όλοι follow, ναι. Οπωσδήποτε. Υπάρχει ένα playlist το οποίο λέγεται «Βίντεο που πρέπει να δεις» και είναι βίντεο που είτε είσαι αρχάριος, είτε κάνεις ένα συγκεκριμένο τύπο επενδύσεων, σου δίνει κάποιες εναλλακτικές τις οποίες μπορείς πολύ εύκολα να ακολουθήσεις, αν σου ταιριάζουν και αφού έχεις κάνει την έρευνά σου, σου δίνουν αυτά τα βίντεο και η διαδικασία του πώς να κάνεις έρευνα και γενικά δεν χρειάζεται να πνιγόμαστε. Γιατί τώρα, κάποιες φορές, όταν ας πούμε λέμε εντάξει ρε παιδί μου ξεκίνα τις επενδύσεις, είναι σαν να έρθει κάποιος να με πει εμένα που το πολύ που κάνω είναι βουτιά από 1 μέτρο βράχο και ουρλιάζω και μέχρι να πέσω στο νερό. Λες και πέφτω ξέρω εγώ από κανένα γκρεμμάδι. Είναι σαν να έρχεται κάποιος να με πει κάνε ένα τριπλό τόλουμ πέφτοντας. Καταλαβες. Ναι, το κατανοώ, αλλά δεν είναι έτσι. Το ότι έτσι έχει περάσει ότι τα οικονομικά είναι κάτι δύσκολο και τα χρήματα δεν τα καταλαβαίνω. Όχι, δεν ισχύει. Επειδή δεν υπήρχε καμία εκπαίδευση στο εκπαιδευτικό σύστημα σε αυτά τα 12 χρόνια ας πούμε, που πήγαμε στο σχολείο για τα οικονομικά, δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε καλοί και καλές στα οικονομικά. Αν δούνε 1, 2, 3, 4 βίντεό μου, ο κόσμος μετά αρχίζει να καταλαβαίνει ότι το έχουνε. Το ζήτημα είναι να επενδύσεις αυτά τα 40-50 λεπτά, να δεις αυτά τα πρώτα βίντεο, να καταλάβεις ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο βουνό. Αυτό. Βήμα-βήμα. Ανοίγεις ένα λογαριασμό στην πλατφόρμα στην οποία θέλεις να επενδύσεις. Τέλεια. Τον έχεις. Έχεις καταλάβει λίγο πώς γίνεται η διαδικασία. Έχεις καταλάβει τι ζητάνε οι πλατφόρμες. Αρχίζεις να ψάχνεις πάνω σε αυτά που σου ζητάνε οι πλατφόρμες γιατί είναι χρήσιμες στις επενδύσεις. Μπορείς να αγοράσεις fractions από ένα share? Δεν συμφωνώ να το κάνεις. Όχι. Γιατί όταν συμβαίνει αυτό, δεν ανήκει ονομαστικά σε σένα η μετοχή. Και εγώ έχω θέμα με την ιδιοκτησία. Μ' αρέσει όταν επενδύω σε κάτι να είναι δικό μου. Δεν θέλω να έχω κομμάτια του. Κατάλαβα. Ναι. Επίσης, είναι και πιο ορθονομικά, πιο εύκολο στο να το περάσεις στη φορολογία σου. Όχι. Εννοείς με τους κωδικούς που θα το περάσεις. Γενικά,
είναι πιο περίπλοκο και δεν χρειάζεται να κάνουμε έξτρα περίπλοκα τα θέματα των επενδύσεων, κατά τη γνώμη μου. Ολόκληρα assets. Αυτό. Πώς νιώθεις με τις εναλλακτικές πηγές εισοδήματος από blockchain? Εγώ αγαπάω κρύπτο και το έχω δηλώσει και πολλές φορές. Και επενδύω και στα κρύπτο κάθε μήνα. Το λεγόμενο DCA. Μπράβο. DCA, Dollar Cost Average και στα κρύπτο. Δηλαδή επενδύω βαρετά ακόμα και στα κρύπτο. Ακόμα και εκεί βαρετά. Ναι, δηλαδή δεν υπάρχει. Stablecoins κλπ. Ναι. Όχι. Ethereum και Bitcoin. Okay. Ναι. Καθόλου stablecoin. Αλλά εντάξει, έχω κάνει και εγώ τις ατασταλίες μου. Έχω επενδύσει Να προσθέσω και το XRP. Μωρέ, αν είχα προσθέσει το XRP δεν θα είχαμε πρόβλημα. Έχω αγοράσει κάτι Doge on Mars, κάτι... Παναγία μου. Πρόσεχε όμως. Αυτά, η Ιωάννα μου είναι τζόγος. Προσοχή, ναι, το ξέρω και ας πούμε, το ξέρω ότι αυτό ας πούμε είναι κάτι... Πώς θα αγόραζα αυτή την καρέκλα μασάζ για το... Ναι, κατάλαβες. Έτσι αγοράζω και αυτά τα τα λεφτά shitcoins. τα οποία μπορούσες να χάσεις. Ναι, Δηλαδή... βάζω 100-200 ευρώ που ξέρω ότι θα τα χάσω και τα χάνω κάθε φορά. Και πώς να σου πω, αλλά είναι σε φάση είναι ότι... σαν το jackpot, άμα σου κάτσει... Ναι, δεν θα σου κάτσει. Δεν θα σου κάτσει. Μπράβο. Όπως και δεν έχει κάτσει ποτέ και σε κανέναν και μετά και να σου κάτσει η απληστία ή η μη γνώση διαχείριση των χρημάτων δεν σου επιτρέπει να τα διαχειριστείς. Ρε εσύ, τα μαθηματικά και όπως και τα οικονομικά είναι πάρα πολύ απλά. Αν δεν μάθεις να διαχειρίζεσαι τα 5 ευρώ, δεν θα διαχειριστείς τα 50 και τα 5.000. Και τα παραδείγματα είναι πάμπολα. Πόσοι άνθρωποι δεν έχουν πιάσει ξαφνικά 100.000 ή 200.000 στα χέρια τους και επειδή δεν έχουν μάθει να διαχειρίζονται τα 5 ευρώ, σε ένα χρόνο δεν έχουν τίποτα πάλι. Πώς βάζω όρια στο πώς διαχειρίζομαι τα χρήματά μου και στο πώς τα ξοδεύω? Πώς βάζω όρια στο πόσο δουλεύω? Γιατί είμαστε μια γενιά. Αυτό? Ναι, εσένα ρωτάω. Εμένα το ρωτάς αυτό? Όχι. Θα σε ρωτήσω γιατί. Θέλω να πω ότι η Ιωάννα πριν από 10 χρόνια προφανώς έχει διαφορετικά όρια από την Ιωάννα τώρα. Η Ιωάννα τώρα θέλει πραγματικά, τι να σου πω, πολύ περισσότερο όριο από αυτό που θα έπρεπε, γιατί η Ιωάννα του σήμερα θα έπρεπε να δουλεύει επίσης ακόμα πολύ λιγότερο από όσο όντως δουλεύει. Και στο λέω αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, γιατί έχω φτάσει και 2 φορές στο burnout. Το burnout. Όντως. Πώς το βίωσες? Στο νοσοκομείο το βίωσα. Άσχημα. Πολύ. Έσχος. Δεν πρέπει να αφήνουμε τους εαυτούς μας να φτάνουν μέχρι εκεί. Πώς θα σου πω, και δεν είχε καν να κάνει απαραίτητα με τα λεφτά. Είχε να κάνει με την ένταση του να δημιουργήσω και να παράξω και να φτιάξω, που τελικά χαλούσα αυτά που είχα. Τι να τα κάνεις τα λεφτά, αν δεν έχεις τελικά υγεία, σωματική, ψυχική, αν δεν έχεις ηρεμία, αν δεν έχεις 2 φιλαράκια να μοιραστείς και κάτι αστείο που έγινε στη ζωή σου. Έχουμε υπερθεοποιήσει το χρήμα και την επιτυχία μέσω του χρήματος, που τελικά έχουμε ξεχάσει να ζούμε. Και είναι λίγο θλιβερό. Επικρατούσε και η άποψη ότι όσο πιο πολύ δουλέψεις, τόσο μεγαλύτερη αξία έχεις σαν άνθρωπο. Ναι, αυτό το πραγματικά, ότι αν είσαι πάρα πολύ busy, θα πάρεις ένα χρυσό μετάλλιο. Και πολλές φορές μπερδεύαμε το busy με το παραγωγικότητα, έτσι. Καλά. Αυτό είναι... Ρε, ζούμε στη χώρα που θέσπισε το 13ωρο σαν κάτι φυσιολογικό, ενώ χώρες στον κόσμο θεσπίζουν το 4ήμερο 6ωρο. Ναι, όταν ζεις λοιπόν σε αυτή τη χώρα που θεσπίζει το 13ωρο και είναι οκ. Ναι, δεν θα νιώθεις κι εσύ ότι όσο πιο πολλές ώρες δουλεύεις, τόσο πιο καλά θα τα πας στη ζωή σου? Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Όρια. Όπα. Γραμμές. Είτε δουλεύεις για τον εαυτό σου, είτε δουλεύεις για κάποιον άλλον. Όπα. Όχι. Το οποίο και να δουλεύεις για κάποιον άλλον δεν είναι κακό. Το έχουμε δαιμονοποιήσει. Εννοείται. Και ναι, πολλοί θα ασχολούνται, οικονομικοί influencers. Ναι. Θα ασχολούνται με το να σου μάθουν πώς να επενδύσεις και ούτω καθεξής, αλλά και το να δουλεύεις για κάποιον άλλον άνθρωπο, να έχεις έναν εργοδότη, να έχεις τις άδειές σου, τα Σαββατοκύριακά σου, είναι κάτι ωραίο και οκ. Είναι τι σου ταιριάζει. Ρε εσύ, εγώ έτσι ξεκινάω το βιβλίο. Λέω την ιστορία του πώς δεν με προσλάμβανε καμία εταιρεία. Την εξηγώ όλη. Και το λέω και, πώς θα σου πω,
Και με πόνο ψυχής το λέω, γιατί τότε το έζησα πολύ άσχημα. Και εγώ κατέληξα στην επιχειρηματικότητα, γιατί είχε γίνει όλο αυτό που με πήγε εκεί. Έχω όμως και μία αδερφή, η οποία δεν την ενδιέφερε ποτέ να κάνει κάτι δικό της, γιατί την άγχωνε πάρα πολύ, γιατί ήθελε να δουλεύει ήδη σε ένα structure, δεν ήθελε να το φτιάξει η ίδια μόνη της το structure, ήθελε να δουλεύει εξ αρχής σε μια ομάδα, δεν ήθελε η ίδια μόνη της να τη φτιάξει την ομάδα. Γιατί ξαφνικά αυτό είναι κακό. Γιατί ο άλλος που κάνει την εταιρεία και αποτυγχάνει 10 φορές είναι πιο έξυπνος και πιο μάγκας από τον άλλον που δουλεύει, χτίζει καριέρα στο corporate και παίρνει και 3-4 χιλιάρικα το μήνα. Γιατί συγκρίνουμε δύο διαφορετικά και ανώμια πράγματα. Το ζήτημα είναι που νιώθεις καλά. Αν νιώθεις καλά στο να κάνεις κάτι δικό σου, do it εγώ μαζί σου και αλήθεια στείλε μου και μήνυμα. Απαντάω σχεδόν σε όλα τα μηνύματα, ειλικρινά όσο πιο πολύ μπορώ. Και όταν βλέπω έναν άνθρωπο να έχει τσαγανό, να έχει όρεξη και να θέλει να κάνει κάτι δικό του, τα δίνω όλα. Πώς θα σου πω, με ρωτάει σε ποιο τέτοιο να χτίσω αυτό. Εγώ το έχω χτίσει εκεί, δες το. Σε ποιο τέτοιο να κάνω τις πληρωμές μου. Εγώ το έκανα εκεί τότε, δες το. Εννοείται. Αλλά όταν έρχεται και ένας άλλος άνθρωπος που σου λέει εγώ δεν θέλω ρε μαν. Δεν με ενδιαφέρει να μάθω το Stripe, δεν με ενδιαφέρει να μάθω το Canva, δεν με ενδιαφέρει να χτίζω το WordPress. Δεν με νοιάζει. Έχω όμως ταλέντα και θέλω να τα δώσω κάπου αλλού. Γιατί δεν καταλαβαίνω αυτή την ωραιοποίηση της επιχειρηματικότητας. Όχι, δεν είναι τόσο ωραία επιχειρηματικότητα, ούτε τόσο εύκολη είναι, ούτε τόσο καλή είναι πάντα. Τι σου ταιριάζει. Ας πετάξουμε τον κόσμο από πάνω μας, ας μην μας ενδιαφέρει τι λέει ο κόσμος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που έχω κάνει στον εαυτό μου κατά καιρούς. Και επίσης, το όχι είναι ολόκληρη πρόταση. Μπορεί κάποιος να σε ρωτήσει και να απαντήσεις όχι. Να μην χρειάζεται να δικαιολογηθείς. Να μην χρειάζεται να πεις όχι γιατί, όχι αλλά όχι. Τελεία. Το όχι είναι ολόκληρη πρόταση. Ας το μάθουμε λίγο σε αυτή τη χώρα. Μου δίνει την εντύπωση ενός ανθρώπου ο οποίος, επειδή μου είπε ότι βοηθάς οποιονδήποτε στέλνει μήνυμα, έτσι. Προσπαθώ, δεν τα Ναι. καταφέρνω πάντα. Ποιο είναι το κορβάλιο σου, σαν Ιωάννα? Η ελευθερία. Χωρίς σκέψη. Για μένα το να είμαι ελεύθερη να κάνω αυτό που θέλω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή, η επιχειρηματικότητα εμένα με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Γιατί είμαι και πολύ ανταγωνιστικός άνθρωπος. Το οποίο τώρα να το λέει μια γυναίκα στην Ελλάδα είναι ταμπού. Κατάλαβες. Δεν ξέρω, ξέρεις τι γίνεται. Όταν ακούω τέτοιες εκφράσεις, εμένα μου φαίνεται λίγο ξένο. Αλλά καταλαβαίνω ότι για το πιο πολύ κόσμο είναι ταμπού, οκ. Επειδή λοιπόν είμαι και πολύ ανταγωνιστική, έκανα πραγματάκια. Αλλά το γεγονός ότι θα μπορούσα να μην τα κάνω, για μένα είναι πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό ήθελα και οικονομική ελευθερία. Δηλαδή, εμένα, ειλικρινά, δεν με ενδιαφέρει ποτέ, ας πούμε, να αγοράσω ένα μικροκότερο ή ένα από αυτά τα, πώς τα λένε, τα ιστιοπλοϊκά. Μπράβο, δεν μου έρχονταν η λέξη. Το γεγονός όμως ότι αυτή τη στιγμή εγώ αν θέλω αύριο μπορώ να το αγοράσω, είναι για μένα ελευθερία. Κατάλαβες τι εννοώ? Βέβαια, ξέρεις τι λένε για τα σκάφη. Η χαρά είναι διπλή. Όταν το αγοράσεις και αν το πουλάς. Α, ωραία. Οπότε... Πάλι καλά που δεν έχω. Κατάλαβες όμως τι θέλω να σου πω. Ναι, δηλαδή, ναι. Επίσης, εμένα δεν μου αρέσει πολύ το fashion και το brand. Ποτέ δεν μου άρεσε, ποτέ δεν είχα ενδιαφέρον προς τα εκεί. Δεν το έχω. Μην μου πεις για τον καφέ. Όχι, για τον καφέ δεν θα σου πω, εννοείται. Καλά, δεν πίνω καφέ, βέβαια πίνω τσάι, αλλά το ίδιο. Ναι. Καφέ θα συνεχίσω. Ό,τι και να γίνει. Εννοείται. Και αυτό είναι λίγο αστείο. Δεν το συζητάμε. Προφανώς. Αλλά θέλω να σου πω ότι το γεγονός ότι αν θέλω, μπορώ να πάω να αγοράσω το φόρεμα των Dolce Gabbana αύριο, σήμερα, να το παραγγείλω Σου δίνει άλλη online. ψυχική ηρεμία, έτσι. Μου δίνει αίσθηση ελευθερίας. Δεν θα το κάνω, αλλά το ότι μπορώ, δηλαδή, αύριο μπορώ να ξυπνήσω και να μην εργαστώ. Θα εργαστώ κατά πάσα πιθανότητα, αλλά το ότι μπορώ να μην εργαστώ, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να δώσουμε και ένα μήνυμα για όποιον παλεύει σήμερα οικονομικά. Ναι. Το κατανοώ ότι είναι πολύ δύσκολο. Θέλει χαρτί και μολύβι.
Αυτό είναι το μήνυμά μου. Έσοδα, έξοδα, βρίσκεις το πιο μεγάλο έξοδό σου και βλέπεις πώς μπορείς να το μειώσεις, αλλά χαρτκορίλα, όχι πώς μπορείς να το μειώσεις για όλη σου τη ζωή. Δηλαδή αυτά τα χρήματα που θα μειώσεις από αυτό το έξοδο να τα κάνεις κάποιο άλλο έξοδο. Δεν μιλάμε, ξαναλέω, για τις περιπτώσεις των ανθρώπων που Το κόβουμε εντελώς. δεν βγαίνουν, δεν μπορούν να φάνε, δεν μπορούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Μιλάμε για έναν πιο μικρομεσαίο άνθρωπο που μπορεί κάπως κάπου να τα μετακινήσει λίγο. Δηλαδή μιλάμε για άλλη μερίδα πληθυσμού, γιατί υπάρχει και μια μερίδα που δεν μπορεί να κάνει τίποτε αυτή τη στιγμή στο να κόψει παραπάνω. Οπότε αυτή η μερίδα χρειάζεται και μια άλλη ειδική μεταχείριση. Δηλαδή δεν γίνεται αυτή η μερίδα του πληθυσμού να πληρώνει τους ίδιους τεράστιους έμεσους φόρους με τον εφοπλιστή και την εφοπλίστρια. Γιατί σε απόλυτα νούμερα το κράτος θα πάρει περισσότερα από τον εφοπλιστή και την εφοπλίστρια. Αλλά όταν ο ίδιος φόρος είναι για τις ίδιες αυτές αντιδιαμετρικά αντίθετες καταστάσεις οικονομικές ανθρώπων, πώς αυτό το πράγμα είναι ισότιμο, πώς αυτό το πράγμα είναι δίκαιο, πώς αυτό το πράγμα είναι ισόνομο. Δεν είναι. Για να το απαντήσουμε κιόλας, ωραία. Οπότε, εδώ πέρα χρειάζεται άλλη ρύθμιση σε ένα κράτος δικαίου και ένα κράτος πρόνοιας. Θα μιλήσω για αυτήν την μεσαία κάπως κατάσταση ανθρώπων. Δεν το κόβουμε για πάντα, αλλά και αυτή τη στιγμή που το κόβουμε δεν το κάνουμε κάποιο άλλο έξοδο. Δεν το κάνουμε λούσο, δεν το κάνουμε έξοδα, δεν το... Κόβουμε εντελώς και δεν προσθέτουμε άλλα έξοδα. Μπράβο, Εντελώς. και αυτό το κάνουμε κάτι. Το βάζουμε στην άκρη για να έχουμε μαξιλαράκι ασφαλείας και να νιώθουμε ελεύθεροι και ελεύθερες. Το επενδύουμε, φτιάχνουμε κάτι δικό μας, σαν side hustle για να μας βγάζει και άλλα χρήματα, αλλά χαρτί και μολύβι. Αν δεν ξέρουμε πού ξοδεύουμε τα χρήματά μας, να το δούμε γραπτός, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Ιωάννα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ. Απόλαυσα απίστευτα τη συζήτησή μας και σου εύχομαι καλή πορεία με το νέο σου εγχείρημα και το βιβλίο σου. Ευχαριστώ πολύ. 5 ψήφους σε ένα μήνα, εύχομαι. Να το στηρίξετε, παιδιά, θα σας Εγώ θα το ευγνωμονώ. στηρίξω, θέλω και να μου το υπογράψει. Εντάξει, μέσα, σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα. Φιλιά πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά. Εδώ. Yes!